Απρόπτο βίντεο γιατί μόλις είδα ότι βγήκε τρέιλερ για την ταινία Minecraft και είναι official ταινία, είναι από τη Warner Bros. Και πάμε να τη δούμε μαζί, bro. Δεν το πιστεύω ότι έφτασε 28 χρονών για να βγει ταινία Minecraft. Έπαιζα Minecraft όταν ήμουν 14-13 χρονών. Οκ, είναι και το καινούριο update, είναι πολύ ψηλά τα βουνά. Και το portal γιατί είναι μπλε. Οκ. Όρο ship είναι το πιο σπάνιο ship που μπορείς να βρεις. Είναι τέλειο που είναι τετράγωνο, ρε φίλε. Crafting table. Όχι ρε μπράβο, είσαι αυτό. Καλά, εντάξει. Ο Steve είναι αυτός. Είναι ο Steve. Είναι ο Steve. Είναι ο Steve. Τέλειο. Γιατί δεν χαίρεστε, είναι ο Steve. Φόβερα, δεν το πιστεύω ότι βγαίνει ταινία Minecraft. Δεν το πιστεύω. Ω, λάμα. Και είναι τέλεια ρε φίλε. Φαίνεται πολύ καλό animation. Οκ, και από ό,τι φαίνεται οι κακοί είναι οι Piglins. 4 Απριλίου. 4 Απριλίου. 4 Απριλίου, μπρο, πάει. 4 Απριλίου δεν κάνω τίποτα στη ζωή μου. 4 Απριλίου θα δω την ταινία του Minecraft στο σινεμά, μπρο. Δεν γίνεται να λείπω εγώ από αυτό το πράγμα. Θα πάρω τον Μπάνες και θα πάμε να δούμε την ταινία Minecraft. Ας αναλύσουμε και λίγο το τρέιλερ να δούμε τι έχει έτσι μια στα γρήγορα. Το πρώτο πράγμα που θέλω να σχολιάσω είναι το portal. Τι είναι αυτό το portal στην αρχή? Ξεκινάς με Minecraft trailer. Και ξεκινάς το trailer με μπλε portal. Δεν τρέπεσαι λίγο ρε μπρο. Move portal. Δηλαδή έβλεπα το portal και ακούω το αλλά ξενέρω να το έβλεπα ήταν μπλε. Γιατί είναι μπλε. Είναι move. Σας παρακαλώ πολύ. Φτιάξτε το, έχετε χρόνο να το φτιάξετε. Σας παρακαλώ πολύ, μην χαλάσετε την παιδική μου ηλικία. Σας παρακαλώ πολύ. Μην χαλάσετε την παιδική μου ηλικία. Μεγάλωσα με το Minecraft. Μην το χαλάσετε αυτό. Δεν θέλω. Θα κοιμάμαι για πάντα σε αυτό το κρεβάτι. Αν το κάνετε αυτό, θα έχω κατάθλιψη. Σας παρακαλώ, Warner Bros. Λοιπόν, έχει το village εδώ πέρα, έχει κάτι μήλους που δεν έχει μήλους στο κανονικό παιχνίδι, ούτε κάστρα υπάρχουν στα villages στο Minecraft. Αλλά εντάξει, ωραία, εδώ καταράκτες, βουνά, αυτά υπάρχουν. Το rose ship είναι τέλεια λεπτομέρεια που βάλανε rose ship, bro, γιατί είναι το πιο σπάνιο ship που μπορείς να βρεις στο Minecraft. Τα gas εδώ πέρα με τα piglins από κάτω, bro. Μπέσα, είναι πολύ καλή ιδέα για να μπει στο Minecraft. Τα gas να είναι κάτι σαν αεροπλάνα που φορτώνουν τους στρατιώτες και τους πάνε στη μάχη. Αν έχετε παίξει παιχνίδι στρατηγικής, θα ήταν τέλειο να ήταν αυτό έτσι. Και να μπορείς να δεις ένα gas στον Nether να έρχεται κατά πάνω σου, να αφήνει τα piglins και να φεύγει. Και παράλληλα να πυροβολάει κιόλας. Οπότε εσύ θα πρέπει να σκοτώσεις τον gas για να μην πέσουν τα piglins σε σένα. Bro. Μπότζακ, πάρτε με. 1 εκατομμύριο ευρώ θέλω, δεν θέλω τίποτα. Εδώ πέρα που ο Λύκος φωνάζει επειδή έχει πανσέλινο επίσης. Γιατί δεν υπάρχει στο Minecraft? Γιατί όταν έχει πανσέλινο δεν φωνάζουν οι Λύκοι και κάνουν ουου. Γιατί πρέπει να τα σκεφτώ όλα εγώ. Τώρα εδώ πέρα στο crafting table πρώτα απ' όλα αυτό που έφτιαξε δεν ξέρω καν τι ήταν. Δηλαδή τι χρησιμοποίησε καν. Χρησιμοποίησε iron και sticks και έφτιαξε ένα διπλό πράγμα το οποίο δεν υπάρχει επίσης. Πρέπει μέχρι να βρει αυτή η ταινία να έχουν βγει αυτά τα recipes γιατί αλλιώς είναι foul. Οπότε σαν και αυτούς που βγαίνει η ταινία Harry Potter και λένε δεν είναι ίδιο με το βιβλίο. Έτσι νιώθω τώρα. Αλλά είναι η πρώτη φορά που μπορώ να το νιώσω και έχω γνώμη. Έχω γνώμη για το Minecraft. Εντάξει, μπορώ να εκφέρω γνώμη. Εδώ πέρα λέει Steve's Lava Chicken. Οκ, δεν ξέρω τι θέλει να πει με αυτό. Εδώ επίσης βλέπουμε έναν creeper στο Minecraft. Bro. Θέλω να δω πολύ creeper αν είναι τρομακτική στο παιχνίδι. Όχι, δεν είναι παιχνίδι, στην ταινία, συγγνώμη. Και εδώ πέρα λογικά είμαστε στο Nether και παίζουν ξύλο όλα τα piglins εδώ πέρα. Και αυτό εδώ πέρα πίσω τι είναι, δεν ξέρω. Καλά, το ότι παίζει ο Jack Black στην ταινία μου δίνει λίγο ελπίδα ότι μπορεί να είναι καλή η ταινία. Αλλά μετά ρε φίλε, οι υπόλοιποι χαρακτήρες μου φαίνονται τελείως αδιάφοροι. Και επίσης εδώ πέρα ο Lil Mabu ρε μπρο. Τι κάνει στο Minecraft ο Lil Mabu? Τι κάνει ο Lil Mabu? Ο Lil Mabu είναι rapper. Πού κολλάει? Τέλος πάντων, δεν θα κρίνω τους χαρακτήρες αυτούς. Είναι ο Jack Black. Παίζει ο Jack Black το Steve. Όλα καλά, εντάξει, πόσο μπορεί να λούσει. Και επίσης τι είναι αυτό που κρατάει αυτός εδώ πέρα πίσω στο χέρι του? Ένας τετράγωνος κύβος. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό και είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχει καν αυτό το πράγμα. Αλλά δεν θα το σχολιάσω, δεν θέλω να απολύσω κάποιον από τη Mojang σήμερα. Αλλά εντάξει, το κλείσιμο μου άρεσε πάρα πολύ, bro, γιατί αυτό το λάμα εδώ πέρα είναι πολύ χάζο λάμα, bro, φαίνεται. Έχει 5 IQ αυτό το λάμα, max 5 IQ. Αλλά ναι, τέλειο. Ανυπομονώ. Και σας παρακαλώ μην το λούσετε, σας παρακαλώ πολύ. Wow! Δεν ξέρω αν θα είναι καλή, δεν ξέρω αν το κάνουν για μια αρπαχτή και τα λεφτά.
Αλλά όπως και να έχει, bro, είναι η ταινία Minecraft. Πραγματικά, δηλαδή, μάγκες, είμαι 28 χρονών, παίζω Minecraft πάνω από 10 χρόνια. Και wow! Wow! Μόλις το είδα αυτό, απλά λέω και με τη μία react βίντεο τώρα. Δεν γίνεται. Πρέπει να το γράψουμε στην ιστορία αυτό το πράγμα. Bro, έχω να τριχιάσει μέσα, δηλαδή. Δεν ξέρω. Θέλω να μου γράψετε από κάτω στα σχόλια αν θα πάτε να δείτε αυτή την ταινία. Εγώ, bro, εντάξει. Δεν γίνεται να μην πάω εγώ να τη δω. Κανονικά πρέπει να με καλέσει εγώ να μπρος να πάω να τη δω. Minecraft ταινία. Ελπίζω να μην το λούσουνε. Please.